Γεια σας! Σας καλωσορίζουμε στο πρώτο podcast του Θεατρολόγου, του ηλεκτρονικού περιοδικού που εκδίδεται ανά εξάμηνο από τον Πανελλήνιο Επιστημονικό Σύλλογο Θεατρολόγων. Πρόθεσή μας είναι να συνεισφέρουμε στον λόγο που παράγεται μέσα από τις συζητήσεις με προσκεκλημένα πρόσωπα της επιστήμης και της τέχνης του θεάτρου, όπως και μέσα από τις συναντήσεις της αγαπημένης μας τέχνης με τις υπόλοιπες τέχνες, με τις φιλοσοφικές, τεχνολογικές και ιστορικές εξελίξεις και με την ίδια τη ζωή. Στην ηλεκτρονική μας ιστοσελίδα μπορείτε να βρίσκετε όλα τα προηγούμενα και επόμενα τεύχη και τα podcast βέβαια του περιοδικού μας, του Θεατρολόγου, στον σύνδεσμο δηλαδή pesith.com. Είμαστε λοιπόν η Μάρθα Κοσκινά και η Ευδοκία Μανόχη και εκ μέρους του συλλόγου μας εγκαινιάζουμε εδώ σήμερα τη νέα στήλη podcast στο τέταρτο τεύχος του περιοδικού μας που έχει κεντρικό αφιέρωμα «Πόλεμος και ειρήνη». Η συντακτική ομάδα μας συμφώνησε σε αυτό το θέμα του κεντρικού αφιερώματος πριν από αρκετούς μήνες, με την ευαισθητοποίηση να προέρχεται από τους σύγχρονους πραγματικούς πολέμους που συμβαίνουν γύρω μας. Όχι μακριά από το κεντρικό θέμα του περιοδικού μας και χωρίς βέβαια να θέλουμε να εξισώσουμε μια πολεμική σύραξη με μια διαφωνία απόψεων, θα λέγαμε πως συχνά οι παραστάσεις των επιδαυρίων προκαλούν ένα κλίμα διαμάχης για το τι είναι αποδεκτό ή όχι ως εμπειρία στον αρχαίο χώρο της επιδαύρου. Χαρακτηριστικό και πρόσφατο παράδειγμα, το οποίο και πυροδότησε την ιδέα για αυτό το πρώτο podcast, αποτέλεσαν οι αντιδράσεις που προκάλεσε το σκηνικό της Μύδιας σε σκηνοθεσία Φρανκ Άστορφ, που παρουσιάστηκε στο περσινό φεστιβάλ Επιδαύρου, δηλαδή το καλοκαίρι του 2023. Ο Κάστορφ παρουσίασε τη Μύδιά του σε μια ορχήστρα γεμάτη σκουπίδια, με κοστούμια μοντέρνα και με μέρος της παράστασης να διαδραματίζεται μέσα σε ένα κλειστό δωμάτιο στο βάθος της ορχήστρας. Ευδοκία, Φέτος το φεστιβάλ Επιδαύρου ξεκινά στις 5 Ιουλίου και περιλαμβάνει 7 παραστάσεις έως τα τέλη Αυγούστου. Σε αυτές συμπεριλαμβάνονται και 2 παραστάσεις ξένων σκηνοθετών, η μία με Έλληνες και Ελληνίδες ηθοποιούς. Ένας ιστορικός θεσμός λοιπόν και ένας χώρος έρευνας που κάθε χρόνο ανανεώνει το ενδιαφέρον μας και τη συζήτησή μας για τους τρόπους που αποδίδεται το αρχαίο δράμα. Προετοιμαζόμαστε λοιπόν για τα επιδαύρια του 2024 και όσα θα δούμε εκεί και έχουμε την τιμή και τη χαρά να εγκαινιάζουμε τη στήλη των podcast με την κυρία Κατερίνα Αρβανίτη, αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πατρών και την κυρία Μαρία Κονομή, επίκουρη καθηγήτρια στο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ για την πρόσκληση και αυτή τη δημιουργική πρωτοβουλία. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν, γιατί έχουμε πολλά να σας ρωτήσουμε. Θα θέλαμε να συζητήσουμε μαζί σας για τους νεωτερισμούς και τις καλλιτεχνικές επιλογές που έχουν εφαρμοστεί στην απόδοση του αρχαίου δράματος στους χώρους των αρχαίων θεάτρων, όσο επίσης και για τις αντιδράσεις που έχουν προκαλέσει. Αντιδράσεις που για την καλλιτεχνική και κοινωνική ζωή της χώρας μας είναι πιθανό να αποτελούν από εκείνες τις στιγμές κάθε χρόνο κατά τις οποίες εντατικοποιείται περισσότερο ο λόγος και ο δημόσιος διάλογος για το θέατρο. Θα θέλαμε αρχικά να μας βοηθήσετε να εισάγουμε τις ακροάτριες και τους ακροατές στο ιστορικό των νεωτερισμών και των αντιδράσεων. Ας ξεκινήσουμε με μια μικρή ανασκόπηση. Ξέρουμε ότι το Εθνικό Θέατρο είχε την αποκλειστική χρήση του αρχαίου θεάτρου της Επιδαύρου από την έναρξη του θεσμού το 1955 έως και τη μεταπολίτευση και θεωρούταν μάλιστα τότε ο μόνος αυθεντικός εκφραστής του αρχαίου δράματος. Συνέβαλε αυτό στο να διαμορφωθεί μια συγκεκριμένη όψη για τις παραστάσεις του αρχαίου δράματος στα Επιδαύρια που καθιερώθηκε και στη συνέχεια ως η κανονική εικόνα του. Ποιοι είναι οι πρώτοι καλλιτέχνες, οι επιρροές των οποίων διαμόρφωσαν και ίσως πιο επιδραστικά και καθόρισαν αυτή την κλασική, την αποδεκτή εικόνα των παραστάσεων του αρχαίου δράματος σε σύγχρονη εποχή. Κύριε Αρβανίτη. Ναι, να πιάσουμε λίγο το νήμα από την αρχή. Η αναβίωση των δραματικών φεστιβάλ της Επιδαύρου στην Ελλάδα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σηματοδότησε οπωσδήποτε μια καινούρια εποχή στη μελέτη του αρχαίου ελληνικού θεάτρου και πολύ σωστά θεωρήθηκε ένα από τα μεγαλύτερα πολιτιστικά επιτεύγματα. Η πρώτη όμως προσπάθεια έλαβε χώρα στις 7 Σεπτεμβρίου του 1938 και διοργανώθηκε από την Ελληνική Περιηγητική Λέσχη σε συνεργασία με τον Ελληνικό Οργανισμό Τουρισμού.
Το τότε Βασιλικό Θέατρο της Ελλάδος, στη Γενική Διεύθυνση του Κωστή Μπαστιά, ανέλαβε το έργο της αναβίωσης και ο Δημήτρης Ροντήρης ήταν ο πρώτος σκηνοθέτης που είχε τη δυνατότητα να παρουσιάσει τη δουλειά του στο αρχαίο θέατρο στους νεότερους χρόνους. Είναι η πολύ γνωστή Ηλέκτρα του Σοφοκλή, που παραστάθηκε κατά τη διάρκεια της ημέρας με την ιστορική διανομή η Κατίνα Παξινού στο ρόλο της Ηλέκτρας και η Ελένη Παπαδάκη στο ρόλο της Κλητεμνίστρας. Η ιστορική συνέχεια της πρώτης προσπάθειας έλαβε χώρα κάπου 15 χρόνια αργότερα με τους ίδιους συντελεστές. Στις 12 Ιουλίου του 1954, ο Δημήτρης Ροντήρης, ως καλλιτεχνικός διευθυντής και σκηνοθέτης του Βασιλικού Θεάτρου, παρουσίασε τον Υπόλοιπο του Ευρυπίδη στο αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου. Από τότε, όπως είπε και η Μάρθα, και έως το 1974, μόνο το Εθνικό Θέατρο είχε το προνόμιο να παρουσιάζει έργα των αρχαίων δραματουργών στο Φεστιβάλ της Επιδαύρου. Ως εκ τούτου, οι κύριοι σκηνοθέτες του Εθνικού Θεάτρου, ο Ροντήρης, ο Μουζανίδης, ο Μινωτής και ο Σολωμός, είχαν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν τον αποδεκτό τρόπο παρουσίασης της τραγωδίας και να καθιερώσουν μια σχολή ερμηνείας, μια παράδοση. Τα ουσιαστικότερα γνωρίσματα αυτής της παράδοσης αφορούσαν τη μεγαλόστομη εκφορά του λόγου, την ηχηρή καθαρή άρθρωση που έφτανε στα όρια της στομφώδους ρητορικής απαγγελίας, καθώς επίσης και στις υπερβολικές πλατιές εκτεταμένες κινήσεις του άνω μέρους του σώματος που έφταναν στα όρια της τυποποίησης. Ο χώρος του θεάτρου της Επιδαύρου έδωσε ακόμα μεγαλύτερη έμφαση στο στοιχείο της υπερβολής, καθώς επέβαλε υπόκριση διαφορετικών διαστάσεων σε ό,τι αφορά στην ένταση της φωνής και το μέγεθος της κίνησης. Το άλλο αντικειμενικό στοιχείο της σκηνής παράδοσης, την οποία ασπάστηκαν και προώθησαν οι σκηνοθέτες του Εθνικού Θεάτρου σε σχέση με την τραγωδία, υπήρξε ο απόλυτος σεβασμός στο κείμενο του πρωτοτύπου και η ορθή επιλογή του διαμεσολαβημένου λόγου της μετάφρασης, με κυρίαρχες τις μεταφράσεις του Ιωάννη Γρυπάρη για την τραγωδία και του Θρασίβουλου Σταύρου για την κωμωδία. Στα παραπάνω στοιχεία, τα οποία αποτελούν τον πυρήνα της παράδοσης στη σκηνοθεσία της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας στο Εθνικό Θέατρο, θα μπορούσαν να προσθεθούν και δύο επιπλέον, τα οποία σχετίζονται με την απόπειρα ρεαλιστικής απόδοσης των ρόλων. Πρόκειται για τα σκηνικά και τα κοστούμια της συντριπτικής πλειονότητας των παραστάσεων που πραγματοποιήθηκαν στον χώρο της Επιδαύρου και φέρουν τη σφραγίδα της αρχαιοπρέπειας του δίδυμου Κλώνη Φωκά, που νομίζω η Μαρία Κονομή μπορεί να μας πει έτσι πιο συγκεκριμένα και περισσότερα πράγματα. Ευχαριστώ Κατερίνα. Ναι, έτσι είναι. Στο γενικότερο πλαίσιο της αισθητικής της αναβίωσης και της χρήσης του θεάτρου ως μνημείο, τη μνημιακή χρήση της σκηνής, η δεσπόζουσα κατεύθυνση των δύο πρώτων μεταπολεμικών δεκαετιών διαμορφώθηκε από το δίδυμο Φωκά-Κλώνη σε συνεργασία με τους εκάστοτε σκηνοθέτες των παραστάσεων και συνδυάζοντας τις ιδιαίτερες αναζητήσεις και των δύο αυτών δημιουργών. Ένα σημαντικός επίσης παράγοντας ως προς τα ζητήματα της όψης είναι το στοιχείο της μεγάλης παραγωγής, δηλαδή τα υλικά μέσα και οι συνθήκες παραγωγής και οργάνωσης που είχε στη διάθεσή του το Εθνικό Θέατρο, στοιχεία τα οποία περιέβαλαν πάντοτε τις παραστάσεις αρχαίου δράματος με ένα χαρακτήρα μεγάλης και πολυπληθούς επίσημης παραγωγής, προσδίδοντάς τους και το ανάλογο παραστασιολογικό κύρος. Δίνεται έτσι η δυνατότητα στο μόνιμο προσωπικό, τον Κλεόβουλο Κλώνη και τον Αντώνη Φωκά, να δημιουργήσουν τη δική τους στέρεη παράδοση προς την κατεύθυνση πάντα της ανασύστασης, της αρχαίας σκηνής και της αρχαίας ενδυμασίας. Έτσι, στην πράξη, ο Κλώνης επιδίδεται σε ένα στιλιζαρισμένο ρεαλισμό με κλασικιστικές αναφορές, ενώ αυτολεξεί κατά τα λόγια του ίδιου στη θέση της αρχαίας σκηνής τοποθετήθη η σύγχρονο σκηνή, με ένα συμβατικό σκηνικό ύψους 3 μέτρων και με μία είσοδο στο κέντρο, φόντο δε ήτο το φυσικό περιβάλλον. Λίγο πολύ αυτή είναι μια στιλιζαρισμένη και συμβατική, ας πούμε, σκηνογραφική προσέγγιση και αντίστοιχα ο Φωκάς εφαρμόζει δοκιμασμένες τεχνικές όπως την επιλογή υφαντών χιτώνων,
τύπου Ρίτσαρντσον, με επιρροές από την Εύα Σικελιανού, Εύα Πάλμαρ Σικελιανού και τις αναζητήσεις της, και σίγουρα όμως επιδόθηκε σε μια λιτότερη και ελαφρότερη οπτικά εκδοχή του κλασικίζοντος κοστούμιου, απελευθερωμένη από το στήρο ιστορισμό. Ναι, αν θα θέλατε τώρα να πω και τους βασικούς σκηνοθέτες που διαμόρφωσαν αυτή την παράδοση και την αισθητική. Φυσικά μιλήσαμε για τον Δημήτρη Ροντήρη, ο οποίος κυρίως συνδέθηκε με την υποκριτική παράδοση του Εθνικού Θεάτρου, η οποία κυριάρχησε στο φεστιβάλ της Επιδαύρου, η ομαδική συνεκφώνηση του χώρου. Ο Τάκης Μουζενίδης, ο οποίος συνέχισε την παράδοση του Ροντήρη, όμως οι σκηνοθεσίες του, οι οποίες επαναλαμβάνονταν στην Επίδαυρο την επταετία της Χούντας, χαρακτηρίζονταν από τη σχηματοποίηση της κίνησης, την τυπικότητα, τη μανιέρα και το στόμφο. Ο Μουζενίδης από το 1960 έως το 1974 υπέγραψε 18 σκηνοθεσίες αρχαίας ελληνικής τραγωδίας, πολλές από τις οποίες ανέβηκαν στη σκηνή για πρώτη φορά. Ήταν πολλές παραστάσεις οι σκηνοθεσίες του Μουζενίδη που πρώτη φορά παρουσιάζονταν στον κόσμο. Ο Αλέξης Μηνωτής, επίσης, κυρίως όμως ηθοποιός, ο οποίος σκηνοθέτησε τον εαυτό του και την Κατίνα Παξενού στους μεγάλους τραγικούς ρόλους έως το 1989. Σκηνοθέτησε για το φεστιβάλ της Επιδαύρου 10 από τις σωζόμενες αρχαίες ελληνικές τραγωδίες, τις οποίες τις επαναλάμβανε σε τακτά χρονικά διαστήματα. Όμως ο μεγαλύτερος αριθμός επαναλήψεων παρατηρήθηκε στα έργα όπου ο σκηνοθέτης κατήχε το ρόλο του Ιδίποδα. Ο Μηνωτής Ιδίπους καταξιώθηκε στη συνείδηση των θεατών, οι οποίοι στην πλειονότητά τους ταύτισαν τον ηθοποιό με το ρόλο. Και τέλος ο Αλέξης Σολωμός, ο οποίος σκηνοθέτησε αρχαία ελληνική τραγωδία στο πλαίσιο του Εθνικού Θεάτρου και του Φεστιβάλ της Επιδαύρου, αν και ο ίδιος διακρίθηκε για τις προσεγγίσεις του στον Αριστοφάνη, τον οποίον εισήγαγε στο Θέατρο της Επιδαύρου το 1957. Ως προς την τραγωδία, η πρώτη εμφάνιση στην Επίδαυρο έλαβε χώρα το 1964 με τις Οικέτιδες του Εσχύλου στη μουσική του Ιάννη Ξενάκη. Τώρα φαντάζομαι αργότερα μάλλον θα μας πει η Μαρία για τις Οικέτιδες. Ωραία. Υπάρχουν να πούμε και πολλά τεκμήρια που μπορεί να αναζητήσει κανείς και ψηφιακά και φωτογραφίες που μπορεί κάποιος να δει τα σκηνικά και τα κοστούμια των παραστάσεων εκείνης της εποχής και ίσως και κάποιες καταγραφές των παραστάσεων, κάποια αποσπάσματα στα επίκαιρα, κάποιος θα μπορούσε να αναζητήσει για να έχει μια εικόνα όλων αυτών που λέμε. Καταρχάς από το αρχείο το ψηφιοποιημένο αρχείο του Εθνικού Θεάτρου υπάρχει πλέον όλο το υλικό. Δεν είναι όπως παλιότερα που έπρεπε να ψάχνουμε και να πηγαίνουμε σε βιβλιοθήκες και στη βιβλιοθήκη του Εθνικού Θεάτρου για να συγκεντρώνουμε το απαραίτητο υλικό. Τώρα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Και οι φωτογραφίες είναι όλες εκεί, τέλος πάντων. Ακριβώς. Είναι μεγάλη διευκόλυνση αυτή η δυνατότητα της διαδικτυακής έρευνας. Έχουμε λοιπόν μία κανονικότητα που διαμόρφωσε το Εθνικό Θέατρο στην αρχή των Επιδαυρίων, έτσι όπως την είπαμε ως τώρα. Πότε εντοπίζουμε να έρχονται οι πρώτες τομές σε αυτό? Υπάρχουν κάποια δείγματα νεωτερισμών ήδη από αυτή την πρώτη περίοδο του Εθνικού Θεάτρου ή πρέπει να στρέψουμε το βλέμμα κατευθείαν προς τη μεταπολίτευση? Και αναφέρομαι και στο βιβλίο σας, κυρία Αρβανίτη, Αρχαία Ελληνική Τραγωδία στο Εθνικό Θέατρο, όπου διαρθρώνεται αναλυτικά η εξέλιξη αυτή. Ποια είναι λοιπόν τα κομβικά σημεία που κρίνεται ότι είναι χρήσιμο να γνωρίζουμε? Αρχικά θα πρέπει να υποθεί ότι η ανανέωση του καλλιτεχνικού δυναμικού, δηλαδή σκηνοθετών, ηθοποιών και άλλων συντελεστών, έγινε αισθητή στο Εθνικό Θέατρο από τις αρχές του 80 και εξής. Αυτό είναι. Ωστόσο, αν θα θέλαμε να μιλήσουμε για κάποιες αλλαγές σε αυτή την κανονικότητα της παράδοσης, για κάποιες τομές, αφού αντιπαρέλθουμε την πρόσληψη του Κουν και όλου του Θειάσου 1950-52, καθώς δεν σκηνοθέτησε ποτέ τραγωδία για το Εθνικό Κουν, θα εστιάσουμε σε τρεις ακόλουθες ενέργειες που
καταστάσεις, τέλος πάντων δεν ξέρω πώς ακριβώς να το πω, που θα μπορούσαν να χαρακτηριστούν ανανεωτικές. Το πρώτο το ανέφερα και προηγουμένως, είναι η αναβίωση του Αριστοφάνου στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου από τον Αλέξη Σολομό, παραστάσεις εκκλησιάζουσες και Λυσιστράτη το 1957, και πραγματικά το όνομα του Σολομού συνδέθηκε με την αποκατάσταση του Αριστοφάνη, του οποίου σκηνοθέτησε για το φεστιβάλ όλες τις κωμωδίες, με την εξαίρεση εκτός από τους Όρνηθες και τον Πλούτο. Το δεύτερο που θα μπορούσα να πω έτσι στοιχείο, δεύτερη καινοτομία, θα πήγαινα στον Αλέξη Σολομό, και το οποίο θα το συνέδεα με την πρωτοτυπία του ως προς τη χρήση, ως προς τη μουσική μάλλον των παραστάσεων, ιδιαίτερα στα όργανα της ζωντανής υπόκρουσης και αυθυπόκρουσης, όπως τύμπανα, κύμβαλα, κρόταλα, σύστρα, ρόπτρα, τα οποία έφερε και έπαιζε ο χορός. Και φυσικά για το γεγονός ότι συνεργάστηκε με άλλους εικαστικούς καλλιτέχνες, πέρα από τον Κλόνη. Δεν ξέρω εάν Μαρία θες να πεις κάτι σε αυτό για το Σολομό, έτσι, και τη συνεργασία του με άλλους καλλιτέχνες εικαστικούς, δηλαδή ακόμα και ο Κλόνης σκηνογράφησε 5 από τις 9 πρωτότυπες παραγωγές που σκηνοθέτησε ο Σολομός, και χρησιμοποίησε αντίθετα με την πρακτική του ελάχιστα αρχιτεκτονικά σχήματα. Νομίζω θα μας τα πει και η Μαρία στη συνέχεια. Όπως τις Τροάδες, για παράδειγμα, έγινε αυτό, που ουσιαστικά καταλύει έτσι το πολύ μασίφ αρχιτεκτονικό σκηνικό και τους όγκους. Και τέλος, το τρίτο έτσι στοιχείο, η τρίτη καινοτομία, ας πούμε, είναι η είσοδος στο δυναμικό των σκηνοθετών του Εθνικού Θεάτρου, του Ευαγγελάτου, του Σπύρου Ευαγγελάτου, ο οποίος υπήρξε πριν από τον Καρατζά, ο νεότερος σκηνοθέτης που παρουσίασε έργο του στην Επίδαυρο το 1972, την Ηλέκτρα του Σοφοκλή, που σφράγισε και τη συνεργασία του με τη Μαρία Χόρς και τον Γιώργο Πάτσα. Εάν και προήλθε από την παράδοση του Εθνικού Θεάτρου, η προσέγγιση του θεωρήθηκε ως θετική συμβολή στην ανανέωση του Εθνικού Θεάτρου. Ιδιαίτερα εκτιμήθηκε η λιτότητα των εκφραστικών μέσων και σκηνοθετικών ευρημάτων, αλλά και η συνεργασία του με νέους ηθοποιούς, όπως ας πούμε η Αντιγόνη Βαλάκου στο ρόλο της Ηλέκτρας και ο Πέτρος Φυσούν στο ρόλο του Ορέστη, που έπαιζαν τραγικούς ρόλους για πρώτη φορά. Τα βασικά προτερήματα του σκηνοθέτη συνοψίζονται στη ρευστότητα και στην πλαστικότητα της κίνησης του χορού, στο συντέριασμα της δουλειάς του Πάτσα με τη σκηνοθεσία, και κυρίως στη διατυπωμένη άποψή του ότι δεν υπάρχει σχολή ερμηνείας του αρχαίου δράματος και ότι το κάθε έργο επιβάλλει τη δική του σκηνοθεσία. Αυτά ως προς το εθνικό πριν από το 1974, που εγώ θεωρώ σημαντικά ως, ας πούμε, καινοτομίες. Όσον αφορά τώρα την όψη, ο μεγάλος όγκος των μετασχηματισμών γίνεται πραγματικά από τη δεκαετία του 70, από το 72 και μετά, και εντείνεται πολύ περισσότερο με τα πολιτευτικά. Αλλά θα ήθελα και εγώ να σταθώ σε 2-3 σημεία πριν από τη μεταπολίτευση. Το ένα είναι φυσικά αυτό που συζήτησε και η Κατερίνα Ιαρβανίτη για τις παραστάσεις, τις αριστοφανικές παραστάσεις του Σολομού, όπου ο συνεργάτης τους, ο Γιώργος ο Βακαλό, ο οποίος είχε θητεία στη θεατρική πρωτοπορία του Γαλλικού Θεάτρου του Μεσοπολέμου και πήρα στην προσέγγιση της αριστοφανικής κωμωδίας, ακολούθησε το δρόμο της εξυγχρονισμένης ανάλαφρης και διακοσμητικής σκηνικής όψης, οπότε αυτό έρχεται σε αντίστοιξη με αυτή την βαριά στιλιζαρισμένα ρεαλιστική αρχιτεκτονική, ας πούμε, κατεύθυνση που είχε ο Κλόνης, εισάγει ο Κλόνης στις επιδαύριες παραστάσεις. Το δεύτερο σημείο που θα ήθελα να αναφέρω είναι όντως η παράσταση των Οικέτιδων σε σκηνοθεσία Σολομού, όπου εκεί για πρώτη φορά έχουμε μία άλλη
Μία άλλη ας πούμε πρόταση, αντί για το δίδυμο Φωκά-Κλόνη, το οποίο είχε μονοπολίσει τη δημιουργία του ύφους αυτού του Εθνικού Θεάτρου, εκεί υπάρχει μια συνεργασία του ζωγράφου και σκηνογράφου Γιάννη Μόραλη στην ενδυματολογία και του γλύπτη Γιάννη Παπά στη σκηνογραφία. Ο Παπάς με την ελευθερία του καλλιτέχνη λοιπόν ουσιαστικά αφήνει το τοπίο της Επιδαύρου ελεύθερο από αρχιτεκτονημένο σκηνικό και προτείνει μια γλυπτική σκηνογραφία η οποία περιβάλλει την ορχήστρα με 13 αγάλματα, τα αγάλματα του 12θεου της αρχαίας Ελλάδας και του Διονύσου. Επομένως εδώ υπάρχει έτσι, σπερματικά και μια περιβαλλοντική ευαισθησία και ξεφεύγουμε από αυτή την αιμονία ας πούμε, να αποκαταστήσουμε το σκηνικό οικοδόμημα της αρχαιότητας, το οποίο δεν έχει χαθεί μέσα από την πάροδο της ιστορίας. Το τρίτο σημείο που θα ήθελα να σταθώ είναι και ένα ιδιαίτερο περιστατικό, είναι αυτές οι λογοκριμένες ενδυματολογικές και σκηνογραφικές προτάσεις του Παύλου Μαντούδη για το Ρήσο σε σκηνοθεσία Μουζενίδη το 1968 και για την Ηλέκτρα του 1969, όπου εκεί ο σκηνογράφος ενδυματολόγος δεν μπόρεσε να ξαναεργαστεί στο Εθνικό Θέατρο μετά από αυτές τις ας πούμε, μετά από τη λογοκρισία που υπέστη. Τα κουστούμια του θεωρήθηκαν τολμηρά βαλκανικά κουστούμια, μόνο και μόνο επειδή ξέφυγαν από το κλασικιστικό ύφος ας πούμε των χιτώνων, των υφαντών και τα λοιπά, και στράφηκαν προς μια εκλεκτικιστική μίξη βυζαντινότροπων και λαϊκότροπων στοιχείων και με κάποιες νεοπριμιτιβιστικές ας πούμε ευαισθησίες. Τώρα στη μεταπολίτευση και στη δεκαετία του 70, ξεκινώντας από τη δεκαετία του 70, η οποία θεωρείται γενικά η δεκαετία της αμφισβήτησης τόσο στο θέατρο όσο και στα εικαστικά πράγματα, η δεκαετία αυτή, οι εξελίξεις ιστορικές, κοινωνικο-πολιτικές ζυμώσεις στην περίοδο αυτή οδήγησαν στην επανεξέταση και ανανέωση του ευρύτερου πολιτισμικού τοπίου κατά τη μεταπολίτευση, στην κοινωνία, τις εικαστικές τέχνες και στο θέατρο και τη σκηνική όψη. Απορρίπτονται παραδοσιακές αξίες και κατεστημένες ιδεολογίες και ταυτόχρονα υπάρχει πειραματισμός προς νέες κατευθύνσεις. Σίγουρα θα πρέπει να σταθούμε το 1971 που έχουμε την εμφάνιση της πρώτης γυναίκας ενδυματολόγου στα Επιδαύρια, της Ιωάννας Παπαντονίου στον Ορέστη, σε σκηνοθεσία Σολομού και σκηνικά Κλόνη, η οποία μπολιάζει λαογραφικά στοιχεία στο κουστούμι της τραγωδίας, ενώ το 1972 είναι μια χρονιά σταθμός όπου έχουμε την επιδαύρια εμφάνιση δύο νέων σκηνογράφων που θα έμελε να καθορίσουν την πορεία της μετέπειτα σκηνικής όψης στα Επιδαύρια, του Διονύση Φωτόπουλου και του Γιώργου Πάτσα, οι οποίοι ανανεώνουν την αισθητική και σκηνική εικόνα των περαστάσεων αρχαίου δράματος και επιβάλλουν μια νέα δεσπόζουσα κατεύθυνση για τη δεκαετία του 70, ξεφεύγοντας από το κλίμα του κλασικισμού. Στη συνέχεια, τη δεκαετία του 80, υπάρχουν επίσης σημαντικές στιγμές, όπως είναι η κατάθεση του Θόδωρου Τερζόπουλου ως καλλιτεχνικού διευθυντή των εμβληματικών διεθνών συναντήσεων αρχαίου δράματος. Αυτό βέβαια είναι εκτός Επιδαύρου, αλλά σίγουρα υπάρχουν αλληλοεπιρροές και οσμώσεις και επικαλύψεις. Αλλά και οι νεωτερισμοί, ας πούμε, όπως στην παράσταση του Γιάννη Χουβαρδά, της Άλκης με το Κουθουβουέ, όπου εκεί είχαμε και ας πούμε αντιδράσεις σε καινοτόμες χρήσεις, ας πούμε, των σύγχρονων κουστούμιών της Αναστασίας Αρσένη και σε σκηνικά, ας πούμε, μοντέρνα αφαιρετικά του Διονύσου Φωτόπουλου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ αναλυτική αναδρομή μέχρι αυτό το σημείο. Ας περάσουμε λίγο στις αντιδράσεις. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα πιο επίκαιρα περιστατικά αντιδράσεων που αξίζει να σταθούμε σε αυτή την ιστορική εξέλιξη με την σταθερότητα και την καινοτομία εντός της? Δηλαδή υπάρχουν παραδείγματα στα πιο πρόσφατα χρόνια του Φεστιβάλ Επιδαύρου όπου το κοινό ξεσηκώθηκε. Θα θέλατε να σκιαγραφίσετε το φαινόμενο των αντιδράσεων? Αναφέραμε προηγουμένως τη μύδια του Κάστορφ, την οποία βέβαια οφείλουμε να πούμε πως η κριτική στήριξε πολύ σε αντίθεση με το κοινό. Και θα θέλαμε να βάλουμε εδώ και ένα υποερώτημα. Είναι οι αντιδράσεις απέναντι σε ξένους σκηνοθέτες ίσως εντονότερες? Θα ξεκινήσω λίγο από τους Έλληνες σκηνοθέτες και από τις αντιδράσεις, ας πούμε, να καταγράψουμε λίγο. Στις αρχές της δεκαετίας του 1980, σίγουρα, όπως είπα και στην αρχή, εμφανίστηκε μια νέα γενιά σκηνοθετών, η οποία
γενιά άλλαξε τα δεδομένα στην παράσταση της τραγωδίας και τα προσάρμοστε στις κατακτήσεις της νέας σκηνής. Είπε προηγουμένως η Μαρία Κομπικό στη σημείο το 1985 η συνάντηση στους Δελφούς που ο Τερζόπουλος έφερε πραγματικά πολύ σημαντικούς σκηνοθέτες, έτσι, και υπήρχε αυτή η όσμωση, αλλά και από πριν, από το 1980 είχε ξεκινήσει. Αυτό λοιπόν, αυτές οι ανανεωτικές νεωτεριστικές τάσεις σίγουρα προκάλεσαν τη μνήμη του κοινού και των κριτικών. Η πρώτη αποδοκιμασία στα χρονικά της Επιδαύρου έλαβε χώρα το 1984 στη σκηνοθεσία της Αντιγόνης του Σοφοκλέ από τον Γιώργο Ρεμούντο και μάλιστα του Εθνικού Θεάτρου παράσταση, σε μια απόπειρα εικαστικού εξυγχρονισμού της τραγωδίας. Κοινό και κριτική δυσφόρησαν για το υπερυψωμένο σκηνικό, περιτριγυρισμένο με κάγκελα του Γιώργου Πάτζα, αλλά κυρίως το κοινό ξέσπασε σε γιουχαίσματα και μακρόσυρτα έσχος όταν εμφανίστηκε η Αντιγόνη της Μαρίας Σκούτζου στη σκηνή αλυσοδεμένη. Έτσι, αυτό ήταν το πρώτο. Τη σκητάλη των θεωρούμενων ανατρεπτικών και ιερόσυλων προσεγγίσεων πήρε το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, κυρίως με τον Ανδρέα Βουτσινά και την παράσταση της Ελένης το 1982 και τη δίδυμη σκηνική πραγμάτωση που αναφέρθηκε προηγουμένως η Μαρία, των Τραχηνιών και της Άλκης της, από τους Νίκο Χαραλάμπους και Γιάννη Χουβαρδά αντιστοίχως. Στην Ελένη του 1982 ο Βουτσινάς σόκαρε θεατές και κριτικούς, γιατί εμφάνισε ημίγυμνες γυναίκες στο χώρο της Επιδαύρου. Για την Άλκιστη μας είπε προηγουμένως η Μαρία και δεν θα μιλήσω περισσότερο γι' αυτό. Πάντως στην περίπτωση του Χουβαρδά ήταν πολύ έντονες οι αποδοκιμασίες. Υπήρχε και μια ερωτική σκηνή που εκτιλισσόταν σε ένα φωτισμένο γυάλινο πατάρι του Φωτόπουλου εκεί, και όλο αυτό δημιούργησε, σχεδόν διεκόψαν παραστάσεις. Στο 1990, να πάμε τώρα στη δεκαετία, έχουμε την Ηλέκτρα του Μαρμαρινού στην Επίδαυρο το 1988, και ενώ το κείμενο δεν υπέστη περικοπές ή αλλοιώσεις, υπήρχαν κάποια πράγματα, οι όψεις δηλαδή διέφυγε από τους καθιερωμένους και από αποδεκτούς κώδικες. Ας πούμε η Ηλέκτρα, η Αμαλία Μουτούση, μεταφερόταν στη σκηνή με καροτσάκι οικοδομής. Η Νόνικα Γαλιναία ως κλητεμνίστρα εισερχόταν σε ένα μαδέρι επίσης πάνω οικοδομής. Όλα αυτά προκάλεσαν έτσι μεγάλο θέμα, και η Μύδια του 2003 σε σκηνοθεσία του Στάθη Λιβαθινού υπήρχε η κοσμική ατμόσφαιρα της δεξίωσης γύρω από το χώρο της πισίνας με το λευκό πιάνο, και αυτό δημιούργησε αντιδράσεις. Και να σας πάω και για να βάλουμε και μια σκηνοθέτρια στον Αγαμέμνονα του 2008 στη σκηνοθεσία της Άντζελας Μπρούσκου, που είχε επίσης δημιουργήσει πολλές αντιδράσεις. Ο Χατζησάβας να καπνίζει πούρο και να πίνει ουίσκι με στολή σύγχρονου πτέραρχου κτλ. Και για να φτάσουμε στην παράσταση των σφικών του Αριστοφάνη στη σκηνοθεσία της Κιτσοπούλου, και σε αυτή την αντίδραση που προξένησε αυτός ο ραπ μονόλογος που ήταν κατακεράβνωνε κάθε δυνητική κριτική. Επίσης την περσινή χρονιά. Τώρα να πούμε λίγα πράγματα για τους ξένους σκηνοθέτες, γιατί πολλές φορές δημιουργείται η αντίληψη ότι ίσως οι αντιδράσεις είναι πιο έντονες. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου οι αντιδράσεις και τα σχόλια είναι έντονα και αρνητικά, και κάποιες άλλες περιπτώσεις που είναι διθυραμβικά και έρχονται και ξανάρχονται στην Επίδαυρο. Το πιο δύσκολο που αντιμετωπίστηκε, που έφερε εθνική αναστάτωση, ας πούμε, στην Επίδαυρο, ήταν η σκηνοθεσία των Βακχών του Ευρυπίδη από τον Ματίας Λάγκοφ.
πάλι ανάθεση του Κρατικού Θεάτρου Βόρειο Ελλάδος στο Ματέας Λάγκοφ. Θεωρήθηκε προσβλητική η παράσταση για το αρχαίο θέατρο και τούτο γιατί ο Μινάς Χατζησάβας ως Διόνυσος εμφανίστηκε γυμνός με μάσκα τράγου, το σκηνικό αναπαρεστούσε χασάπικο και το αποκορύφωμα, η Γαλλίδα ηθοποιός Εύελιν Ντίντε στο ρόλο της Αγάπης εμφανιζόταν με ένα κόκκινο βραδινό φόρεμα μετά το σπαραγμό του Πενθέα να μυρολογεί με σπασμένα ελληνικά. Εκεί ακούστηκαν διάφορα, τρίζουν τα κόκαλα του Μινωτή και της Παξίνου και τέτοια. Είχε προηγηθεί η σκηνοθεσία του Ιδίπποδο Τυράννου από το Γεωργιανό Ρόμπερτ Στούρουα για το Θίασο Καρέζη Καζάκου και το Φεστιβάλ της Επιδαύρου του 1989. Το κοινό και οι κριτικοί αποδοκίμασαν τον εξάγγελο της Άννας Μακράκη από τις πρώτες φορές που εμφανίζεται γυναίκα ηθοποιός ανδρικό ρόλο, η οποία άνεβε τσιγάρο αφηγούμενη την αυτοκτονία της Ιωκάστης και την τύφλωση του Ιδίπποτα. Δεν θέλω να πω πολύ περισσότερα. Η μύδια του Βασίλειευ του 2008 ήταν και μάλιστα εδώ υπάρχει μια σκηνή όπου ο Ιάσον, ο Νίκος Ψαράς, τραγουδά τα νεκρά παιδιά του και το κοινό ξεσπάσει γέλια. Διακόπτει ο ηθοποιός και φωνάζει «Έλεος» για να δεχτεί την απάντηση «Αυτό λέμε και εμείς, έσχος» κτλ. Όμως από την άλλη πλευρά η κριτική ήταν ιδιαίτερα ευνοϊκή για το Βρετανό σκηνοθέτη Πίτερ Χολ ήδη από το 1982 και την παράσταση της Ορέστιας. Ήρθε και ξαναήρθε μετά, παρουσίασε και τη Λυσιστράτη το 1994 και τα Oedipus Plays το καλοκαίρι του 1996 στο Αρχαίο Θέατρο της Επιδαύρου. Και τούτο επειδή ο σκηνοθέτης προσέγγισε τα κείμενα μέσα από μια φορμαλιστική, τελετουργική άποψη, μέσα από τη γενικευμένη χρήση των προσωπίων και τον θεωρούμενο σεβασμό στην αρχαία μορφή του θεάτρου. Επιπλέον σχόλια επιβράβευσης συνόδευσαν και την παράσταση της ρωσικής εκδοχής της Ορέστιας του Πέτερ Στάιν για το Φεστιβάλ της Επιδαύρου του 1994. Επομένως, το θέμα είναι οι ξένοι σκηνοθέτες πώς αντιμετωπίζουν το κείμενο, την όψη της παράστασης σε συνδυασμό με τον χώρο, τον θεωρούμενο ιερό χώρο της Επιδαύρου. Τώρα, πολύ τροφή για σκέψη όλα αυτά που μας είπε η Κατερίνα. Τώρα όσον αφορά την όψη, έτσι εκκρεμεί νομίζω μια συνολική αποτίμηση του τι έχει γίνει, αλλά ούτως ή άλλως, όπως είπαμε και πριν, γενικότερα οι εξυγχρονισμοί κινήθηκαν ας πούμε σε διεθνιστικές και διαπολιτισμικές κατευθύνσεις. Όσον αφορά τώρα τη σκηνογραφία, κάπως ήταν πιο εφικτό στο χώρο τον υπαίθριο, τον ανοιχτό τέλος πάντων των αρχαίων θεάτρων και ιδιαίτερα της Επιδαύρου να βρεθεί ας πούμε μια πιο αφαιρετική γλώσσα όταν ξεφύγαμε από αυτή την αναβίωση, ανασύσταση της αρχαίας σκηνής και αυτούς τους πολύ έτσι, τυποποιημένους όγκους, να πάμε σε μια λογική ας πούμε πιο ελεύθερη, πιο εικαστική. Υπάρχουν αντίστοιχες κατευθύνσεις και στα σύγχρονες εικαστικές τέχνες, η σκηνική εγκατάσταση κτλ. Δηλαδή αυτό ήταν πιο εύκολο να επιτευχθεί και υπάρχει μια πολύ σημαντική πολυμορφία εικαστικά. Ήταν και το θέμα της διδακτορικής διατριβής μου οι Τροάδες, όπου εκεί πραγματικά η συμβολή των Ελλήνων σκηνογράφων και ενδυματολόγων ήταν πολύ σημαντική σε αυτή την προσφορά του ενός εξυγχρονιστικού ας πούμε λεξιλογίου στο υπαίθριο θέατρο. Όσον αφορά την ενδυματολογία, τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Δηλαδή, όταν ξεφύγαμε από αυτή την κλασικιστική εκδοχή του ενδύματος, του χιτώνα κτλ., για ένα μεγάλο διάστημα υπήρξαν ιστορικές αναφορές σε διάφορες περιόδους, στην αρχαϊκή, στη Βυζαντινή αργότερα με τις γεμάτες τελετουργικές σιλουέτες κτλ. Και στη συνέχεια έχουμε και πάρα πολύ έντονα αυτές τις διαπολιτισμικές ας πούμε επιδράσεις από το ασιατικό θέατρο με το οποίο υπήρχαν έτσι διάφορες οσμώσεις. Αυτό που είναι
λίγο το κόκκινο πανί είναι πάντα το σύγχρονο ρούχο. Το οποίο είναι και λίγο περίεργο, αν σκεφτούμε για παράδειγμα ότι αντίστοιχα στο Βρετανικό θέατρο σύγχρονα ρούχα σε παράσταση Σέξπιρ έχουμε από τις αρχές του 20ου αιώνα. Ναι. Από τις πρώτες 2 δεκαετίες δηλαδή του 20ου αιώνα υπάρχει παράσταση, έχουμε τα φωτογραφικά τεκμήρια. Αντίστοιχα στο ελληνικό θέατρο πρέπει να φτάσουμε στο 1977 το Γιάννη Τσαρούχη να κάνει μια εναλλακτική πειραματική προσέγγιση στις Τροάδες εκτός φυσικά των θεσμικών χώρων, το φεστιβάλ, σε ένα χώρο που έχει βρει σε ένα πάρκινγκ στην Καπλανών, για να μπορέσει να υλοποιήσει ας πούμε αυτή τον εξυγχρονισμό κατά αναλογία που λέει. Ο Γιάννης Τσαρούχος το είχε σκεφτεί πάρα πολύ αυτό και σε θεωρητικό και στα γραπτά του βρίσκουμε πολλές λεπτομέρειες και δεν αφορούσε μόνο το αρχαίο δράμα, αφορούσε γενικότερα το θέατρο. Έχει ένα πολύ ωραίο άρθρο αν η κυρία Άλβιν λεγόταν η κυρία Παπαδοπούλου και που ουσιαστικά προτείνει αυτό τον εξυγχρονισμό κατά αναλογία. Αυτό όμως θεωρήθηκε πραγματικά δεν έγινε αποδεκτό. Θεωρήθηκε ότι μειώνει γενικότερα τη σημασία, την ειδική σημασία και τη συμβολική σημασία που μπορεί να έχει αυτή η αναγωγή ας πούμε στην αρχαιότητα και το ίδιο συνέβη μετά όπως σας προανέφερα και το 1984 με τα κουστούμια της Αναστασίας Αρσένη στην παράσταση της Άλκης που βέβαια εκεί ήταν και σε συνδυασμό με τη σκηνοθετική αυτή κίνηση για να δημιουργηθεί μια ερωτική σκηνή που αυτό όλο μαζί ας πούμε είχε πάρα πολύ έτσι, εξόργησε πάρα πολύ. Αυτό σήμερα βέβαια το έχουμε δει κάπως να είναι πιο μετριασμένο, δηλαδή πλέον το σύγχρονο ρούχο ή ένα τύπου διαχρονικό ρούχο το βλέπουμε αρκετά συχνά. Τώρα έχουμε το ζήτημα ας πούμε κατά πόσο μετατρέπεται ένας χώρος σε σκουπιδότοπο ή όχι. Έτσι συγκράτησα με αφορμή έτσι τον προβληματισμό. Βρήκα λίγο της κυρίας Καράογλου, μία αναφορά «Μα σκουπίδια στην Επίδαυρο, στο λίκνο του αρχαίου πολιτισμού μας, οι πρώτες αυθόρμητες αντιδράσεις. Η σχέση του Έλληνα με το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου μου θυμίζει το καλό σαλόνι που κρατούσαν κάποτε οι νοικοκυρές κλειδωμένο και καθαρό έξω από την εγκαταστασία του υπόλοιπου σπιτιού. Σε όλη τη διαδρομή προς Επίδαυρο, δεξιά και αριστερά της Εθνικής Οδού, τα σκουπίδια ξεχυλίζουν, ενώ οι πυρκαγιές που καταπίνουν τη χώρα ούτε μαρτυρούν κάποια σπουδαία οικολογική συνείδηση. Όμως στην Επίδαυρο τη θέλουμε αμόλυντη από τέτοιες εικόνες ως τελευταίο προπύργιο μιας ψευδαίσθησης σπουδαιότητας, στο οποίο καταφεύγουμε για να μην δούμε τη μικρότητά μας. Αυτό ενέτυχε 2023, αλλά ήδη από τα τέλη της δεκαετίας του 80, σε παράσταση που είχε κάνει ο Διονύσης Φωτόπουλος με τον Ανδρέα Βουτσινά τις Τροάδες και είχε μετατρέψει την Επίδαυρο σε ένα νεκροταφείο αυτοκινήτων με τις Σακαράκες, του είχε γίνει, παρόλο που ήταν ο ίδιος καταξιωμένος σκηνογράφος ενδυματολόγος, του είχε γίνει μια τρομερή επίθεση, φέρνει στη σκουπιδαρία στην Επίδαυρο και όλα αυτά. Υπάρχει μια προβληματική σχέση, νομίζω, ως προς την όψη και την αισθητική, σε σχέση με την αισθητική του καθημερινού και αυτό που δεν εκφράζει μια υψηλή ας πούμε αισθητική αξία του άσχημου, του αποτρόπαιου, τα οποία όμως είναι κατευθύνσεις που η σύγχρονη τέχνη εξερευνά. Υπάρχει μια αντίφαση εδώ λοιπόν. Μήπως λοιπόν το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου επομίζεται τον ρόλο της διαφύλαξης, της ιστορικής συνέχειας, περισσότερο από άλλους αρχαιολογικούς χώρους που φιλοξενούν επίσης καλλιτεχνικές ενέργειες σήμερα? Για παράδειγμα, στο Οδείο Ηρόδου του Αττικού, οι πειραματισμοί και καινοτομίες που πραγματοποιούνται έρχονται σε ανάλογη σύγκρουση με την κοινή γνώμη για την ιερότητα του χώρου. Με άλλα λόγια, η Επίδαυρος μήπως υπαγορεύει έναν τοποειδή τρόπο επιτέλεσης? Δανειζόμαστε εδώ την ορολογία που χρησιμοποιείτε στο σύγγραμμά σας, κυρία Κονομή, μοντέρνα και σύγχρονη σκηνογραφία, ορόσημα και εξελίξεις, και θα θέλαμε πολύ να μας εξηγήσετε αναλυτικότερα ποιες είναι οι ειδικές απαιτήσεις σε σχέση με άλλα ανοιχτά θέατρα. Πολλοί μελετητές θεωρούν την Επίδαυρο έναν τόπο συλλογικής ψευδαίσθησης. Μία ετεροτοπία, για να χρησιμοποιήσουμε τον ορισμό του Μισελ Φουκώ, όπου επικυρώνεται το εθνικό φαντασιακό δηλαδή. Παράλληλα, καθώς οι παραστάσεις αυτές πραγματοποιούνται μέσα σε αρχαία μνημεία, δεν μπορούμε να μην θυμηθούμε και την προσέγγιση του ιστορικού Γιάννη Χαμηλάκη για τον τρόπο που η ίδια ύπαρξη των αρχαίων μνημείων αποτελεί την πιο χειροπιαστή απόδειξη για τη συνέχεια του ελληνικού έθνους από την αρχαιότητα ως σήμερα. Πιστεύετε λοιπόν πως οι παραστάσεις της Επιδαύρου συντελούν και σε έναν άλλον σκοπό?
Πιστεύετε ότι μέρος του κοινού κατεβαίνει στην Επίδαυρο και με την προσδοκία να δει μια αναβίωση και όχι μια νέα καλλιτεχνική δημιουργία ίσως? Είναι λίγο πολλές ερωτήσεις μαζί. Ίσως θα δώσω το λόγο και στην κυρία Αρβανίτη σε λίγο, αλλά μπορώ να ξεκινήσω. Θυμάμαι τώρα λίγο για το Ηρώδειο που αναφέρθηκε στην αρχή. Λοιπόν, υπάρχουν διάφορες διαφοροποιήσεις ανάμεσα στην Επίδαυρο και στο Ηρώδειο. Φυσικά το Ηρώδειο είναι ένα επιβλητικό ρωμαϊκό μνημείο του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Η Επίδαυρος είναι ένα ελληνιστικό θέατρο που έχει 2 περιόδους κατασκευής, τον 4ο και τον 2ο αιώνα π.Χ. Και έχει την κλασική δομή, ας πούμε, του αρχαιοελληνικού θεάτρου. Επίσης, επομένως, θέλω να πω, η ταύτιση με αυτό το εθνικό φαντασιακό είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει και την αρχαιοελληνική μας, ας πούμε, παράδοση είναι πολύ πιο εύκολο να γίνει με την επιτελεστή με την Επίδαυρο. Και επίσης το Ηρώδειο έχει αποχρήσεις, ας πούμε, το φεστιβάλ, αν και αποτέλεσε τον πρώτο επίσημο χώρο του φεστιβάλ, εξ αρχής, ας πούμε, αποφασίστηκε ότι θα είναι ποικίλης ύλης. Οπότε εκεί μπαίνουν μουσικές παραστάσεις, συναυλίες, ξένο ρεπερτόριο, ξένο δραματολόγιο. Δεν έχει την ίδια συμβολική, ας το πούμε έτσι, σημασία. Επίσης, όσον αφορά και το εικαστικό στίγμα του Ηρώδιου, το ίδιο το οικοδόμημα και αυτή ο ψηλός προσκηνιακός τείχος, ο οποίος είναι χαρακτηριστικός της ρωμαϊκής περίοδου του θεάτρου, το σινεφρόνς, δημιουργεί, ας πούμε, άλλες δυσκολίες και δεν μπορεί ίσως να αναπτυχθεί πλήρως. Εκεί συνήθως πάνε, οι παραστάσεις που περιοδεύουν, πάνε εκεί με ένα συντομευμένο σκηνικό στο Ηρώδειο. Γιατί πάντα το ίδιο το αρχιτεκτόνημα συμπληρώνει Επομένως, θέλω να πω, δεν μπορούν να γίνουν ίσως και πάρα πολύ έτσι ρηξικέλευτα και πρωτοποριακά πράγματα, να τα δούμε σε όλη τους την εξέλιξη. Τώρα, όσον αφορά αυτό που μου αναφέρατε για το τοποειδές, στην πραγματικότητα αυτός ο όρος, εγώ προσωπικά δεν θεωρώ ότι μπορεί να τον χρησιμοποιήσουμε με αναφορά στην Επίδαυρο, με έναν, ας πούμε, σύμφωνα με την αυθεντική χρήση του όρου, γιατί ο όρος αυτός αναφέρεται σε ένα έργο τέχνης που έχει σχεδιαστεί ειδικά για μια συγκεκριμένη τοποθεσία και το οποίο έχει αλληλεπίδραση με την τοποθεσία αυτή, αλλά αυτό προκύπτει από την πρώτη σύλληψη του έργου και από τη δραματουργική του σύλληψη. Επομένως, κατ' ουσίαν ένα site-specific έργο, είτε είναι εικαστικό έργο είτε παράσταση, δεν μπορεί να λογιστεί site-specific αν απομακρυνθεί από το χώρο από τον οποίο δημιουργήθηκε. Επομένως, μπορούμε να καταλάβουμε ότι οι παραστάσεις που πάνε και ξεκινάνε στην Επίδαυρο και μετά πάνε για περιοδεία δεν έχουν αυτή την ειδική, τοποειδική σχέση με το χώρο. Τώρα, όσον αφορά τον χώρο της Επιδαύρου, θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχει αυτή η περιβαλλοντική ευαισθησία, υπάρχει μια σχέση με το περιβαλλοντικό θέατρο, το οποίο σε κάθε περίπτωση λαμβάνει υπόψη του το συνολικό περιβάλλον στο οποίο είναι τοποθετημένο μέσα η παράσταση, μόνο όχι απλά το χώρο της σκηνής. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι ακριβώς από αυτή την ιδιαιτερότητα που έχει ο αρχαιολογικός χώρος, να έχει σωθεί η βασική γεωμετρία του θεάτρου, η ορχήστρα, η εκπληκτική ορχήστρα της Επιδαύρου, αλλά όχι η σκηνή, έτσι, που δίνει αυτή τη δυνατότητα κατά κάποιο τρόπο να έχει και η ίδια σκηνή ένα τοπιογραφικό χαρακτήρα σε σχέση με τον περιβάλλοντα χώρο, ότι θα μπορούσε να είναι μια κατεύθυνση που μπορεί να αξιοποιηθεί από τους καλλιτέχνες και τους δημιουργούς. Και έχει γίνει αυτό, έτσι. Στις τελευταίες παραστάσεις, δηλαδή όλες τις τελευταίες παραστάσεις, βλέπουμε αυτή την κατεύθυνση, είτε στην άλκιστη του Γιώχαν Σίμονς που είδαμε, που ήταν απλωμένη σαν ένα είδος, ας πούμε, νομαδικού, ας πούμε, καταβλισμού, είτε στον Υπόλοιπο της Κατερίνας Ευαγγελάτου, στη σκηνογραφία της Εύας Μανιδάκη, που ήταν, ας πούμε, απέδιδε το τοπίο ενός βάλτου ο χώρος και κατά κάποιο τρόπο είχε τη συνέχεια, ας πούμε, με το τοπίο. Και η Αντιγόνη του Φογέτζη. Ναι, ακριβώς. Και η Αντιγόνη του Φογέτζη. Είναι Κλώιο Μπολεύσκι. Πολύ γόνιμη κατεύθυνση αυτή. Λοιπόν, ως προς το πρώτο σκέλος της ερώτησης, που έχει να κάνει με τη διαφορά του οδείου Ηρώδου του Αττικού από την Επίδαυρο, θέλω να πω ότι η πρώτη καταγεγραμμένη
παράσταση η οποία θεωρήθηκε καλλιτεχνικό σκάνδαλο και προκάλεσε την παρέμβαση της πολιτείας ήταν η σκηνοθεσία των Ορνήθων του Αριστοφάνη από τον Κάρολο Κούν στο πλαίσιο του Φεστιβάλ Αθηνών το 1959 στο Οδείο Ηρώδου του Αττικού στις 29 Αυγούστου. Η παράσταση συνοδεύτηκε με επεισόδια και τότε ο υπουργός της κυβερνήσεως του Καραμαλείου, Κωνσταντίνος Τσάτσος, ζήτησε να κατέβει απευθείας ως προσβάλλουσα το θρησκευτικό αίσθημα του λαού. Αυτή την αντίδραση του κοινού, ως γνωστόν, πυροδότησε η σκηνή με τον ιερέα που έψαλε παραπέμποντας σε βυζαντινή εκκλησιαστική ψαλμοδία. Θεατής αναφώνησε ντροπή βεβήλωσης, ξεσήκωσε θύελλα αντιδράσεων, ο Τσάτσος αποχώρησε κτλ. Επομένως, αυτές οι αντιδράσεις έχουν συμβεί και στο Οδείο Ηρώδου του Αττικού. Όμως, όπως είπε και η Μαρία και συμφωνώ απολύτως, η Επίδαυρος είναι ο κατεξοχήν τόπος θέατρο στον οποίο παρουσιάζονται παραστάσεις αρχαίου δράματος. Εκεί πραγματοποιείται το Φεστιβάλ Αρχαίου Δράματος. Έχει συνδεθεί δηλαδή περισσότερο με τις παραστάσεις της τραγωδίας, τις αντιδράσεις του κοινού και των κριτικών. Όταν επιχειρείται η διατάραξη αυτής της παράδοσης και της συνέχειας κτλ. Στο Οδείο Ηρώδου του Αττικού, όπως είπε και η Μαρία, πραγματοποιούνται και άλλες εκδηλώσεις. Επομένως, είναι ένα κοινό το οποίο επιλέγει αυτό που θέλει να παρακολουθήσει. Είναι στην Αθήνα. Κάτι άλλο που θέλω να τονίσω είναι ότι θα πρέπει να συνυπολογίσουμε το γεγονός που είπα από την αρχή, ότι ήταν στην διοργάνωση και του Υπουργείου Τουρισμού, δηλαδή στην Επίδαυρο πηγαίνει κόσμος, μεγάλο μέρος του κοινού είναι να δει μια παράσταση τραγωδίας ως κάτι που είναι έτσι μουσιακό, να πω, με τον αρχαίο τρόπο στο χώρο να δουν και τον τόπο και μια παράσταση. Αυτό είναι προς την κατεύθυνση του τουρισμού περισσότερο και επομένως έτσι έχει συνδεθεί νομίζω περισσότερο και έχει ιδεολογικοποιηθεί, γιατί είναι ο κατεξοχήν χώρος που παρουσιάζεται τραγωδία και γι' αυτό το λόγο λοιπόν οι νεωτεριστικές τάσεις αυτές που αναστέλουν το κείμενο ή που διασκευάζουν το κείμενο του πρωτοτύπου, αν και όπως μας είπε η Μαρία κυριαρχούν πια, δηλαδή θεωρώ ότι έχει ξεπεραστεί έτσι, αυτό των αρχών ή στα μέσα του 20ου αιώνα που υπήρχαν αυτές οι έντονες αντιδράσεις. Παρόλα αυτά, ναι, θα ήθελαν έτσι περισσότερο να παρακολουθήσουν κάτι με έναν τρόπο που θα θύμιζε τον παλιό του εθνικού. Αυτά έχω να πω. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι να προσθέσεις. Ίσως δεν ξέρω αυτό το κομμάτι για την ετεροτοπία που λέγαμε και για το πώς, για την πρόσληψη των αρχαίων μνημείων πάνω στο οποίο έτσι έχει συζητήσει και ο Γιάννης Χαμηλάκης που αναφέρατε. Λοιπόν, αυτή η προσέγγιση της ετεροτοπίας σε σχέση με την Επίδαυρο και τα αρχαία θέατρα ξεκινάει και από την Ελευθερία την Ιωαννίδου το 2011 με ένα άρθρο που γράφει «Προς μια εθνική ετεροτοπία, αρχαία θέατρα και η πολιτισμική πολιτική της παράστασης του αρχαίου δράματος στη σύγχρονη Ελλάδα», όπου εκεί αναρωτιέται γενικά και εκφράζει κάποιους προβληματισμούς για τα αρχαία θέατρα ως αποτελεσματικές ετεροτοπίες της ελληνικής συνέχειας με την αρχαιότητα. Δηλαδή, σίγουρα ένα μέρος του εθνικού φαντασιακού φαντασιώνεται αυτή τη συνέχεια και με ένα συγκεκριμένο τρόπο, αλλά στην πραγματικότητα, αν ανατρέξουμε λίγο στο τι σημαίνει ετεροτοπία, γιατί από τη δεύτερη αρχή της ετεροτοπίας του Φουκώ ο ίδιος ο Φουκώ αναφέρει γενικότερα το θέατρο σαν μια ετεροτοπία, έτσι, με βάση το ότι μια ετεροτοπία μπορεί να περιέχει ταυτόχρονα πολλούς και διαφορετικούς τρόπους, οι οποίοι στην πραγματικότητα δεν είναι ενοποιήσιμοι, και υπό αυτή την έννοια, ας πούμε, δίνει κάποια παραδείγματα της ετεροτοπίας που είναι ο κήπος, το θέατρο, ο κινηματογράφος. Μέσα στο θέατρο μπορούμε να μεταφερθούμε σε πολλούς και διαφορετικούς χώρους. Όμως παράλληλα η ετεροτοπία είναι κάτι το οποίο μπορεί να διαπλαστεί και να διαμορφωθεί διαφορετικά μέσα από την ανάπτυξη και την ιστορία ενός συγκεκριμένου πολιτισμού. Και μάλιστα κάποιες ετεροτοπίες έχουν μετά και μια ορισμένη λειτουργία σε σχέση με το περιβάλλον τους, και οι οποίες μπορεί να μετατοπίζονται ανάμεσα στη δημιουργία ενός ψευδαισθησιακού τόπου ή ενός τόπου αντιστάθμισης. Επομένως,
αυτή, ας πούμε, αναφορά στην ετεροτοπία είναι πολυδύναμη και το να μπορεί να καταστεί, ας πούμε, το ετεροτοπικός, λέω τώρα το αρχαίο θέατρο της Επιδαύρου, σημαίνει ότι θα πρέπει ουσιαστικά να ξεφύγει από αυτή την κλειστή εθνικά φαντασιακή, ας πούμε, εκδοχή την οποία συζητάμε τώρα. Δηλαδή μια ετεροτοπία μπορεί να δώσει παράλληλα πολλές διαφορετικές, έτσι, κριτικές εκδοχές αυτής της ίδιας, του γεωγραφικού και πολιτισμικού αυτού τόπου. Τώρα, και ο Γιάννης Χαμηλάκης ουσιαστικά μας προτρέπει στην αποδόμηση αυτού του εθνικού φαντασιακού. Να προβούμε δηλαδή σε μια συστηματική ιστορική διερεύνηση αυτής της διαδικασίας παραγωγής και αυτής της μνημονικής τελετουργίας, την οποία έχουμε επιλέξει να δώσουμε ένα ιδιαίτερο βάρος στα αρχαία μνημεία, στην αρχαιολογία κτλ. Πάντως λειτουργεί ως ιδεολογικοποιημένος τόπος η επίδαυρος που ορίζει και διαφυλάτει, ας πούμε, αυτή τη εθνική ταυτότητα, δηλαδή χρησιμοποιείται έτσι, λειτουργεί έτσι. Ναι, ως θεματοφύλακας. Ως θεματοφύλακας μιας παράδοσης, απέναντι σε εκείνους που την παραβιάζουν, ξένους ή βέβηλους Έλληνες σκηνοθέτες. Έτσι, μια τελευταία σκέψη, ότι θα πρέπει βέβαια να σκεφτούμε λίγο ότι και το κοινό σήμερα δεν είναι ενιαίο. Δηλαδή, όταν μιλάμε για το κοινό της Επιδαύρου, σίγουρα το κοινό είναι πολύ διαφοροποιημένο. Δηλαδή, υπάρχει σίγουρα αυτή η μερίδα, στην οποία αναφέρεται η Κατερίνα, που πάνε να δούνε τα πράγματα με τον παλαιό, ορθό, ακαδημαϊκό και κάπως, ας πούμε, εθνικοπατριωτικό, ας πούμε, τρόπο, με αναγωγή πάντα στην κλασική αρχαιότητα ή στην παράδοση που έχει διαμορφωθεί από την επεξεργασία αυτής της αρχαιότητας, έτσι. Δεν μιλάμε, ας πούμε, για άμεσο κλασικισμό, αλλά ουσιαστικά για την αναφορά σε αυτή την παράδοση που έχει δημιουργηθεί, ας πούμε, αρχαιοπρεπή μνημιακότητα, ναι. Σεβασμό στο κείμενο. Ένας αρχαιοπρεπής τρόπος προσέγγισης, ας πούμε. Βέβαια υπάρχει και το συνειδητοποιημένο κοινό. Ακριβώς. Το οποίο πηγαίνει να παρακολουθεί ενδιαφέρουσες κοινικές προσεγγίσεις. Και είναι σημαντικό το ποσοστό αυτό του κοινού. Και αυξάνεται. Γι' αυτό και παραστάσεις και ξένων σκηνοθετών και σπουδαίων Ελλήνων σκηνοθετών πρέπει να γίνονται sold out, ας πούμε, πολύ εύκολα. Εξαντλούνται τα ειστήρια. Επομένως υπάρχει και αυτό, υπάρχει και το άλλο. Σε αυτό το κλίμα, λοιπόν, υπάρχουν άλλα στοιχεία που σε συνδυασμό με την όψη της παράστασης συντελούν στο να προκληθούν συζητήσεις? Η σκηνοθεσία εν γέννη, ας πούμε, οι τρόποι επιτέλεσης, η διασκευή στο κείμενο, η χορογραφία, η ενδυματολογία, ο φωτισμός. Η διασκευή στο κείμενο είναι ένα άλλο κεφάλαιο και χρειάζεται πολύ να το συζητήσουμε. Δηλώνεται βέβαια στις περιπτώσεις που γίνονται η διασκευή, ότι είναι στη διασκευή, όπως και στην περίπτωση της παράστασης των Σφυγών του Αριστοφάνη. Είχε δηλωθεί ότι εδώ έχουμε μια διασκευή του κειμένου του Αριστοφάνη. Δηλώνεται. Ναι, η όψη των παραστάσεων συμβαδίζει με τη σκηνοθεσία, δηλαδή εντάσσεται στο πλαίσιο μιας σκηνοθετικής σύλληψης, συνήθως. Για παράδειγμα, η όψη των παραστάσεων της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας του Τερζόπουλου αποτελεί ένα αναπόσπαστο κομμάτι της σκηνοθετικής μεθόδου του, όπως και τα κοστούμια και τα σκηνικά αντικείμενα που χρησιμοποιεί. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε ξεχωριστά για τη μέθοδο, τη σωματικότητα του θεάτρου του Τερζόπουλου και να εξαιρέσουμε τις αρβίλες που κυριαρχούν στο σκηνικό χώρο ή τα σώματα με τα μαύρα σκορνισμένα. Δεν θέλω να πω ότι είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι η όψη σε κάποια περιπτώσεις, έτσι, και βέβαια είναι από τις περιπτώσεις των σκηνοθετών, είναι ο σκηνοθέτης μάλλον που συνέβαλε και στην αλλαγή της καθιερωμένης αντίληψης για τις παραστάσεις τραγωδίας στην Ελλάδα, στις οποίες η έμφαση δινόταν στην εκφορά του λόγου και στην απόδοση του ενοιολογικού περιεχομένου του λόγου. Με τον Τερζόπουλο, οι ηθοποιοί του μέσα από επίπονες σωματικές ασκήσεις
οδηγούνται μάλλον στον ψυχοσωματικό ρυθμό από τον οποίο πηγάζει ο λόγος, δηλαδή πρόκειται για σωματικό θέατρο. Αυτό ως παρένθεση για την ιερότητα του κειμένου που λέγαμε στην αρχή και πώς διαφοροποιείται αυτό. Επομένως, εδώ σε αυτή την περίπτωση η όψη δεν μπορεί να διακριθεί από τη σκηνοθετική σύλληψη και απόδοση. Και σε σχέση με την Επίδαυρο, φέτος θα δούμε και πάλι Ορέστια στη σκηνοθεσία του Τερζόπουλου, αλλά να αναφέρω αυτή την ιστορική παράσταση των Περσών το 2006 με τους Έλληνες και Τούρκους ηθοποιούς που θρηνούσαν πεσμένοι κατά γης επιχειρώντας την έξοδο που είχε συζητηθεί ακριβώς για αυτό τον λόγο, δηλαδή για τη χρήση για το γεγονός ότι Έλληνες και Τούρκοι ηθοποιοί απέδωσαν αυτή την παράσταση σε μια μεταδραματική ατμόσφαιρα του Άδη, όπου η απόδοση ευθυνών ανάμεσα σε νεκρούς μοιάζει περιττή. Επομένως, ναι, θεωρώ ότι σίγουρα η όψη συνυπάρχει και πολλές φορές ίσως να κυριαρχεί η σκηνοθεσία. Τώρα, αν η όψη πολλές φορές... Η όψη έχει χρησιμοποιηθεί με πολλούς τρόπους και ιδιαίτερα πλέον και στα πλαίσια του μεταδραματικού θεάτρου θεωρείται η σκηνογραφία από μόνη της μια αυτόνομη δραματουργική κατεύθυνση. Οπότε νομίζω ότι συμφωνώ με την Κατερίνα ότι σε πάρα πολλές παραστάσεις, ας πούμε, το στίγμα δίνει η διασκευή, ο τρόπος που έχει γίνει μια διασκευή ή ο τρόπος της σκηνοθετικής προσέγγισης στην περίπτωση εδώ του Τερζόπουλου που συζητάμε. Πολλές φορές επίσης κάποια έχουμε ήδη συζητήσει σε σχέση με τις ας πούμε τι μπορεί να προκαλέσει συζητήσεις από το σκηνικό και την ενδυματολογία. Νομίζω σήμερα προκαλεί αρκετές συζητήσεις και η εντατική χρήση τεχνολογίας πολλές φορές, εφόσον έχουμε εισέλθει αμετάκλητα στην περίοδο της τεχνολογικής σκηνής. Συζητήσεις τόσο για τις πτυχές της επιδραστικότητάς της, όσο και για τη λειτουργικότητα των μέσων της. Τα τελευταία λοιπόν χρόνια βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο παραστάσεις με χρήση οθονών και προβολών ζωντανής αναμετάδοσης, της κίνησης των ηθοποιών, live feed κτλ. Και η παράσταση της Άλκης, στην οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως, του Γιώχαν Σίμονς, είχε γραφιστικά έντονες κειμενικές προβολές στο δάπεδο της ορχήστρας, αλλά και ο υπόλοιπος της Κατερίνας Ευαγγελάτου πέρυσι είχε συνεχόμενη χρήση προβολών, με το μεγαλύτερο μέρος να είναι ζωντανή αναμετάδοση σκηνής μέσα από τα μάτια της θεάς Αφροδίτης, η οποία βιντεοσκοπούσε ζωντανά με μια φορητή κάμερα χεριού σε όλη την παράσταση. Και ήταν ένα κεντρικό σημείο της σύλληψης της σκηνοθετικής προσέγγισης της Ευαγγελάτου. Επομένως, όλα αυτά μπορούμε να τα συνυπολογίσουμε. Και νομίζω ότι τα σκηνικά και τα κοστούμια του Πάτσα πολλές φορές καθόριζαν έτσι και τη σκηνοθεσία. Έχω στο μυαλό μου κάποιες παραστάσεις της Νικήτης Κοντούρη που έδινε τη γραμμή. Έχετε παρατηρήσει περιπτώσεις κατά τις οποίες η πρόσληψη, είτε οι αντιδράσεις είτε η αποδοχή του κοινού έχουν κατευθύνει τα επόμενα βήματα της καλλιτεχνικής παραγωγής και προσφοράς? Αυτό το ερώτημα, δηλαδή «Μα είναι αυτό τέχνη?» για να θυμηθούμε και τη Cynthia Freeland, πιστεύετε ότι διαμορφώνει την καλλιτεχνική παραγωγή και το πολιτισμικό τοπίο και με ποιο τρόπο? Να ξεκινήσω εγώ, Κατερίνα. Νομίζω καταρχάς αυτή η αναφορά στη Freeland είναι πολύ χρήσιμη, καθώς η ίδια ως φιλόσοφος της τέχνης θεωρεί ότι η καινοτομία και η διαμάχη εκτιμώνται πάρα πολύ στην τέχνη, ενώ η διαδικασία της αμφισβήτησης των αισθητικών μας αντιλήψεων κάθε φορά ήταν και είναι πάντα κεντρικό στοιχείο της όλης προσπάθειας. Αυτό που κάποτε ήταν σοκαριστικό θεωρείται σε μια επόμενη περίοδο αποδεκτό ακόμα και όμορφο. Προσωπικά πάντως νομίζω ότι όσο απομακρυνόμαστε από έναν ακραίο και δογματικό διπολισμό, δηλαδή τέχνη κανόνας ή τέχνη αμφισβήτηση, αντιτέχνη, τόσο πιο ολοκληρωμένα, σφαιρικά και οργανικά μπορούμε να βιώσουμε μια καλλιτεχνική εμπειρία και ακολούθως να την αξιολογήσουμε με βάση την προσωποποιημένη μας εμπειρία. Επίσης, εδώ έγκυται, θεωρώ, και η κομβική σημασία μιας διευρυμένης καλλιτεχνικής εκπαίδευσης, εικαστικής, θεατρολογικής. Το ερώτημα αν οι ποικιλόμορφες και συχνά υβριδικές και πολυμεσικές σύγχρονες μορφές τέχνης είναι τέχνη έχει απαντηθεί.
Έχει απαντηθεί από τους θεσμούς, τα μουσεία, τις συλλογές, τα συγγράμματα ιστορίας, τέχνης κτλ. Είναι μια ερώτηση που μου θέτουν κάποιες φορές και οι ίδιοι μου οι φοιτητές, ας πούμε, μα είναι αυτό τέχνη? Ναι, είναι. Όταν έχει κάνει, ας πούμε, ολόκληρο τμήμα η Tate Modern, ας πούμε, για την performance art, ένας κορυφαίος θεσμός, ναι, είναι. Και όταν έχουν μπει, ας πούμε, όλες αυτές οι καινοτομίες των μέσων, των υλικών και των ενοιολογικών πλαισίων έχουν μπει μέσα στην. Πώς όμως αυτές οι γνώσεις της σύγχρονης τέχνης και των όρων δημιουργίας του σύγχρονου θεάτρου αποτελούν κοινόχρηστο μορφωτικό αγαθό? Σίγουρα στην ελληνική πραγματικότητα, κατά την προσωπική μου γνώμη, δεν έχουν ενταχθεί ικανοποιητικά στο πρόγραμμα της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, που διαπλάθηκε τη στάθμη της μαζικής κουλτούρας, έτσι, της νεότερης γενιάς, και σε ορισμένες περιπτώσεις υπάρχουν ελλείψεις ακόμα και στην τριτοβάθμια. Μεγάλο μέρος της έντονης αντίδρασης του κοινού απευθύνεται σε πειραματισμούς ή προσεγγίσεις για τα οποία δεν έχει αποκτήσει τα εργαλεία κατανόησης, ώστε να μπορέσει στη συνέχεια να αξιολογήσει την αποτελεσματικότητά του σε διάφορα επίπεδα. Η ερμηνεία των καλλιτεχνικών έργων γίνεται σήμερα συνδυαστικά βάσει τεχνογνωσίας, αλλά και πτυχών της σύγχρονης κριτικής πολιτισμικής θεωρίας, και μια τέτοια γνώση θα πρέπει να διαχυθεί, πιστεύω, και στο ευρύτερο κοινό. Συμφωνώ απολύτως. Και οι αντιδράσεις, ας πούμε, στην Επίδαυρο απέναντι σε σκηνοθέτες ξένους όπως τον Γκότσεφ και τα λοιπά, μέρος του κοινού δεν γνωρίζει το έργο του Γκότσεφ, δεν γνωρίζει τον τρόπο προσέγγισης των έργων και των παραστάσεων, τη σκηνοθετική πρακτική, και επομένως η έλλειψη γνώσης οδηγεί καμιά φορά και σε αυτές τις αντιδράσεις. Τώρα, ως προς το αν τα επόμενα βήματα ενός σκηνοθέτη κατευθύνονται από μια προηγούμενη επιτυχία, υπάρχουν κάποιες τέτοιες περιπτώσεις. Θα ήθελα να αναφέρω έτσι μια περίπτωση του Τσιάνου, για παράδειγμα, του Κώστα Τσιάνου, ο οποίος σκηνοθέτησε την Ηλέκτρα του Ευρυπίδη το 1988 με το Διπεθαλάρισας. Ήταν μια σκηνοθεσία η οποία συνέθεσε τα λαϊκά έθιμα της Μακεδονίας και τα κοστούμια, τους ρυθμούς και τους λαϊκούς χορούς της Μικράς Ασίας σε ένα μουσικό και θεματικό σύνολο. Ήταν μαθητής της Δώρας Στράτου και επομένως ήξερε τον τρόπο. Είχε μεγάλη επιτυχία της η παράσταση, εξασφάλισε πρόσκληση στο φεστιβάλ της Επιδαύρου, και στη συνέχεια οι δύο επόμενες παραγωγές ήταν ακριβώς με τους ίδιους συντελεστές και πάνω στα χνάρια της Ηλέκτρας. Η Ιφηγένεια η Αντάβρης το 1990 και η περίπτωση των Χοηφόρων του 1992. Επομένως, ναι, συμβαίνει. Και επίσης άλλο χαρακτηριστικό παράδειγμα, όταν κάτι είναι μια πετυχημένη συνταγή, ας πούμε, είναι οι σκηνοθεσίες του Αριστοφάνη κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα, από την αρχή του 20ου αιώνα και εξής, όπου κυριαρχούσαν οι βαμολογίες, το επιθεωρησιακό ύφος, αλλά και σε πολλές περιπτώσεις η ανδροκρατούμενη θίαση που είχαν εγκαινιαστεί από τα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα. Αυτά. Λοιπόν, δεν εισάγονται οι έννοιες αυτές στην εκπαίδευση, βασικές έννοιες για να βοηθηθεί στη συνέχεια το κοινό που εμφανίζει δυσκολίες στην πρόσληψη. Η κριτική ίσως συμβάλλει σε κάποιο βαθμό. Η κριτική είναι κάτι που υπάρχει, δηλαδή στην δευτεροβάθμια δεν υπάρχει η εκπαίδευση για τις τέχνες σε ανεπτυγμένο βαθμό. Αυτό που υπάρχει λοιπόν είναι η κριτική. Έχετε παρατηρήσει ότι διαμορφώνει το γούστο, το αποδεκτό, την κανονικότητα? Καταρχάς πρέπει λίγο να συζητήσουμε το θέμα της κριτικής. Η κριτική λοιπόν προϋποθέτει την αποδοχή του κρινόμενου αντικειμένου ως αντάξιο της κρίσης και την ύπαρξη ενός αποδέκτη κοινού. Η κριτική είναι και δημοσιογραφική και ακαδημαϊκή κριτική. Η ακαδημαϊκή κριτική καθορίζεται από την εμφάνιση και τη θεωρητική προσέγγιση κινημάτων στην τέχνη, στο θέατρο κτλ. Ενώ η δημοσιογραφική κριτική είναι συνήθως αναλυτική και ερμηνευτική. Επιλέγει δηλαδή κάποιες ενδείξεις από το κείμενο και την παράσταση για να κτίσει το νόημα. Επομένως, η δημοσιογραφική κριτική απευθύνεται άμεσα στο κοινό μέσω των εφημερίδων, τώρα και των διαδικτυακών μέσων, στο ευρύ κοινό, το οποίο σίγουρα επιλέγει
μέσω των κριτικών ποιες παραστάσεις μπορεί να επιλέξει για να παρακολουθήσει ανάλογα με τις κριτικές που διαβάζει. Η νεοελληνική κριτική σε μεγάλο ποσοστό προσλαμβάνει αρνητικά την πρωτοπορία. Κυρίως λόγω της αιμονής, αν μιλάμε για παραστάσεις αρχαίου θεάτρου, των κριτικών με την ποιητική του Αριστοτέλη, ο οποίος είχε τονίσει την υπηρετική σημασία της όψης ως προς το λόγο και τον μύθο. Είχε γράψει «Οι δε όψεις ψυχαγωγικών μεν, ατεχνότατον δε και οίκιστα οικείων της ποιητικής». Επομένως, η προσέγγιση τους ορίζεται από την προτεραιότητα του κειμένου, από τον λόγο του δραματουργού, ο οποίος κατά τη γνώμη τους είναι εκείνος που πρέπει να καθοδηγεί τον σκηνοθέτη ή τη σκηνοθέτρια και να κατευθύνει την μετάφραση. Αυτό είναι το αναγνωστικό, όχι το παραστασιολογικό μοντέλο. Από την άλλη πλευρά όμως υπάρχει αυτή η άποψη, η οποία οπωσδήποτε δίνει και συμβάλλει σε όλα αυτά που συζητήσαμε προηγουμένως, το πόσο κοντά είναι ο μεταφραστής στο κείμενο του πρωτοτύπου, το πόσο ο σκηνοθέτης σκέφτεται, σέβεται μάλλον το κείμενο και τη μετάφραση. Εγώ όμως θα βάλω και μια άλλη παράμετρο, η οποία είναι η διαστόματος κριτική, την οποία μερικές φορές παραβλέπουμε. Δηλαδή κάποιος που θα δει την παράσταση και κάποια που θα τη βρει ενδιαφέρουσα, μεταφέρεται αυτό από στόμα σε στόμα. Βέβαια διαστόματος τη λέγαμε στο παρελθόν. Τώρα με όλα αυτά τα μέσα, με το Facebook και όλα αυτά, είναι πολύ πιο εύκολο να γράψει κανείς την άποψή του, και επομένως θα ήθελα να βάλω και αυτή την παράμετρο της κριτικής, που τη θεωρώ επίσης πολύ σημαντική. Ρωτάνε μήπως είδες αυτό, πώς σου φάνηκε αυτό. Διαμορφώνεται ένα τεκμήριο. Διαμορφώνεται, ναι, το πιστεύω, διαμορφώνεται. Γραπτός πολιτισμός, γραπτά στοιχεία. Μένουν. Τώρα πόσο μένουν στα μίντια, διαφεύγουν διαρκώς. Επίσης κάτι που έλεγα και λέω και στους φοιτητές, είναι ότι οι κριτικές, ή μάλλον το περιγραφικό κομμάτι της κριτικής σε παλαιότερες εποχές ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί δεν υπήρχε το βίντεο, η οπτική καταγραφή της παράστασης, και στις αρχές του 20ου αιώνα ακόμα και οι φωτογραφίες ήταν σε συνθήκες στούντιο. Επομένως το κομμάτι της περιγραφικής, το περιγραφικό κομμάτι της κριτικής ήταν σημαντικό για τους μελετητές, οι οποίοι καταφεύγουν σε αυτό για να χτίσουν την παράσταση. Κάποτε ήταν πολύ σημαντικό. Έλεγε ο Μπρέχτ ότι δεν με ενδιαφέρει τι θα πούνε για τα κείμενα, τα δραματικά. Με ενδιαφέρει τι θα γράψουν οι κριτικοί για τις παραστάσεις. Γιατί το κείμενο κοίται. Μπορεί κάποιος να το διαβάσει στο μέλλον. Ενώ η παράσταση λόγω του εφημέρου στηρίζεται στις κριτικές. Εκείνη την εποχή που δεν υπήρχε αυτό το βιντεοσκοπημένο και το κινηματογραφικό. Ναι. Έχω έτσι δύο σκέψεις. Η μία είναι σε σχέση με αυτό το διαστόματος κριτική που ανέφερε η Κατερίνα, και νομίζω πολύ σωστά αλλάζει λίγο το τοπίο. Μαζί με αυτή την οφθοοργανωμένη πια, το οφθοοργανωμένο πεδίο των κοινωνικών μέσων δικτύωσης. Τώρα πια, ας πούμε, με τις ιστοσελίδες των οργανισμών, των ομάδων και των ίδιων των καλλιτεχνών δίνεται πολύ συχνά η δυνατότητα συμμετοχικής πληροφόρησης και αυτοπαρουσίασης στο μαζικό κοινό του διαδικτύου, ενώ σε πολλές περιπτώσεις ιδιόμορφα, ακόμα και πολύ εναλλακτικά έργα βρίσκουν το κοινό τους ή ακόμα τυχαίνουν και συλλογικής χρηματοδότησης από το κοινό, με αυτό το λεγόμενο crowdfunding. Αυτό λοιπόν έχει ενδυνάμει, μπορεί να διαμορφώσει μια πιο άμεση επικοινωνία ανάμεσα στους καλλιτέχνες και το κοινό. Και το δεύτερο σημείο που ήθελα να προσθέσω είναι ότι πραγματικά η θεατρική κριτική θα πρέπει λίγο, κατά τη γνώμη μου, να δώσει μεγαλύτερη έμφαση και στο παραστασιακό κείμενο. Δηλαδή σίγουρα
υπάρχει αυτή η οπτική του κειμένου του συγγραφέα, το ποιητικό κείμενο, το οποίο έχει τη σημασία, αλλά από τη στιγμή που μιλάμε για κριτική παράστασης, έτσι, θα πρέπει να είναι σε θέση να αναγνώσει και να αποκωδικοποιήσει και τα επιμέρους δημιουργικά πεδία τα οποία συνιστούν πλέον το όλον της παράστασης. Και πολύ συχνά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει αυτή η εξειδικευμένη γνώση, ούτε για την ενδυματολογία ούτε για τη σκηνογραφία, για να μιλήσω για τα δικά μου πεδία, έτσι. Υπάρχουν κάποιες γενικόλογες αναφορές και ούτε μπορεί αυτό να ενταχθεί, ας πούμε, στη σωστή του αποτίμηση. Επομένως, χρειάζεται, νομίζω, μια ιδιαίτερη, ας πούμε, ένας μετασχηματισμός και της θεατρικής κριτικής σήμερα, ιδίως εφόσον είμαστε και σε αυτή την περίοδο, ας πούμε, του θεάτρου, του μεταδραματικού θεάτρου, που πλέον όλα αυτά τα επιμέρους δημιουργικά πεδία έχουν εντείνει, ας πούμε, τη συμβολή τους στο παραστασιακό, στο συμβάν της παράστασης. Κυριαρχεί η φορμαλιστική κριτική και σε πολλές περιπτώσεις, στις περισσότερες πάλι, έχουμε κυρίως ανάλυση των έργων. Ξεκινάνε με ανάλυση, δηλαδή με την υπόθεση του έργου, λέγοντας πράγματα για το έργο, αναλύουν, και η παράσταση είναι στο τέλος με ορισμένους χαρακτηρισμούς για το σκηνογράφο, τον ενδυματολόγο, το σκηνοθέτη, τη σκηνοθέτρια, και βέβαια για τους ηθοποιούς περισσότερο, ειδικά αν υπάρχει κάποιος ή κάποια ηθοποιός που είναι, έτσι, περισσότερο γνωστή. Σημειώνουμε λοιπόν τι μας λείπει από την σύγχρονη κριτική με βάση ό,τι αναφέρατε. Πολύ χρήσιμο για τους νέους θεατρολόγους. Να πω κάτι, βέβαια υπάρχουν πια κριτικοί που γράφουν σε έντυπα, σε εφημερίδες, που έχουν και την ακαδημαϊκή γνώση και ξεφεύγουν από τη δημοσιογραφική κριτική. Έχω στο μυαλό μου τον Γρηγόριο Ανίδη, έχω στο μυαλό μου τον Γιώργο Σαμπατακάκη, έχω στο μυαλό μου τον Δημήτρη Τσατσούλη, τον Γιώργο Πεφάνη. Δηλαδή μπορούμε πια να πούμε και πρέπει να το πούμε, ότι υπάρχουν πλέον κριτικοί που γράφουν σε έντυπα που είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι ακαδημαϊκή. Δηλαδή δεν μπορούμε πια πάρα πολύ εύκολα να ξεχωρίσουμε, να πούμε δημοσιογραφική κριτική ή ακαδημαϊκή κριτική. Αυτό έπρεπε να το πούμε, νομίζω. Φυσικά. Η οργανική σχέση, μία τελευταία ερώτηση για την καλλιτεχνική δημιουργία. Της Μαρίας. Ναι, γιατί δεν είπαμε ότι η κυρία Οικονομή, βέβαια, εκτός από ακαδημαϊκός, είναι και ενεργή καλλιτέχνης, έτσι, στη σκηνογραφία και την ενδυματολογία. Λοιπόν, ας μιλήσουμε για την οργανική σχέση φυσικού τοπίου, θεατρικού αρχιτεκτονήματος, σκηνογραφίας και συνολικής όψης της παράστασης. Μπορεί να αποτελούν αντικείμενα έρευνας για κάθε καλλιτεχνική πρόταση που γίνεται, χωρίς όμως να αποτελούν περιοριστικό παράγοντα, η έρευνα δηλαδή να αποτελεί περιοριστικό παράγοντα στην επινόηση, την καινοτομία και την πηγαιότητα της έκφρασης. Τι λέτε? Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Προσωπικά θεωρώ ότι αυτή η κατεύθυνση έρευνας είναι από τις πιο γόνιμες που μπορεί να προσφέρουν σήμερα τα αρχαία θέατρα, αρχαία ή αρχαιόμορφα, υπαίθρια θέατρα, ως παραστασιακός χώρος. Η ερευνητική αυτή κατεύθυνση αφορά πρωτίστως τη χωρική δυναμική, ενώ δεν είναι απαραίτητα ή άμεσα συναρτώμενη με συγκεκριμένους αισθητικούς κανόνες και στυλ. Οπότε θεωρώ ότι δίνει τη δυνατότητα για επινοητική δημιουργικότητα και αρκετή ελευθερία, εφόσον βέβαια ξεπεραστούν άλλες περιοριστικές σκηνικές συμβάσεις, όπως αυτές που συζητήσαμε παραπάνω. Και θεωρώ ότι η σχέση αυτή γίνεται τα τελευταία χρόνια όλο ένα και περισσότερο αντικείμενο έρευνας και επεξεργασίας, όπως για παράδειγμα στο νομαδικό σκηνικό της Άλκησης που προαναφέραμε, ή του Λευτέρη Βογιατζή, της Αντιγόνης του Βογιατζή, σε σκηνογραφία Χλώης Ομπολένσκι, Γεωργάκη Ομπολένσκι. Είναι μια πολύ γόνιμη συνθήκη και μπορεί να κομίσει και πολύ καινοτόμα πράγματα, άμα συνδυαστεί και με κάποιες άλλες, ας πούμε, τοποειδείς ευαισθησίες που δεν έχουν εξερευνηθεί, ας πούμε, σε σημαντικό βαθμό, αλλά θεωρώ είναι μια κατεύθυνση του μέλλοντος που μπορούμε να σκεφτούμε.
υπάρχουν περιπτώσεις, τώρα να ρωτήσω κι εγώ, γιατί το σκέφτομαι, σε κάποιες περιπτώσεις που έχει απαγορευτεί η χρήση κάποιων υλικών στον αρχαιολογικό. Υπάρχει δηλαδή και αυτό το θέμα. Απαγορεύεται η χρήση υλικών. Δεν μπορεί ο σκηνοθέτης να παρουσιάσει με τον τρόπο που θέλει, ή ο σκηνογράφος. Ειδικά στην Επίδαυρο είναι έντονο αυτό το θέμα. Πολλά θέματα που μπορεί θέματα. Το αν να μην υπάρχει μόνιμη παρέμβαση, να μην υπάρχει διάβρωση φυσικά στα υλικά, τα αυθεντικά, τα αρχαιολογικά, ακόμα και ζητήματα βάρους. Πόσο βάρος μπορεί να έχει ένα σκηνικό για να κάτσει. Τα θυμάμαι κατά καιρούς τα προβλήματα αυτά. Υπάρχουν πολλές, τέτοιοι περιορισμοί, αλλά εγώ θεωρώ ότι μπορεί να υπάρχει ένας έτσι γόνιμος προβληματισμός, γιατί ούτως ή άλλως η σκηνογραφία έχει εισέλθει πλέον και σε αυτή τη λεγόμενη οικολογική συνειδητότητα, όπου σκεφτόμαστε πάρα πολύ, την ανακύκλωση, το κόστος και τη σύνθεση των υλικών, κατά πόσο αυτά μπορούν να... τη λιτότητα, έτσι, στην παραγωγή, και στο οικονομικό κομμάτι, αλλά και στο αποτύπωμα, το περιβαλλοντικό αποτύπωμα που μπορεί να αφήσει μια παραγωγή, γιατί το σκηνικό είναι και το υλικό αποτύπωμα που μπορεί να επιβαρύνει, είτε μετά να εγκαταλειφθεί σε μια αποθήκη και να σαπίζει κτλ, ή μπορεί να πεταχτεί. Υπάρχει ένα υλικό αποτύπωμα που μετά από αυτό το εφήμερο γεγονός μπορεί πολύ εύκολα να γίνει σκουπίδι, έτσι, και να επιβαρύνει το περιβάλλον. Υπάρχει λοιπόν μια ολόκληρη σχολή πλέον στη σκηνογραφία που εξετάζει όλες αυτές τις οικολογικές και περιβαλλοντικές ευαισθησίες, και ιδίως λοιπόν σε τέτοια θέατρα που ίσως και παρέχουν το πλαίσιο του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά και που υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί, Ναι, σαφέστατοι περιορισμοί και πολλές δυσκολίες. Μπορεί όμως να μας οδηγήσει στο να επινοήσουμε κάποιες άλλες κατευθύνσεις, που να είναι και βιώσιμες και να είναι και λειτουργικές και καινοτόμες. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν μια πολύ καλή αρχή για το podcast του Συλλόγου. Ευχαριστούμε πολύ για την πολύ ωραία πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ίσως σας ξανακαλέσουμε. Όταν μας χρειαστείτε θα είμαστε πάλι εδώ. Να ευχαριστήσουμε και τους ακροατές και τις ακροάτριες βέβαια. Και αν σας άρεσε το podcast, μπορείτε να μας στείλετε τις εντυπώσεις σας, αλλά και τις ιδέες σας για επόμενα θέματα για τα οποία θα θέλατε να συζητήσουμε στην ηλεκτρονική διεύθυνση του Πανελληνίου Επιστημονικού Συλλόγου Θεατρολόγων.